Στις πωλήσεις διαμερισμάτων, εάν υπάρχουν ανεξόφλητα κοινόχρηστα, τι προβλέπει η ρύθμιση που ετοιμάζει η κυβέρνηση. Εμφανίζουν οφειλές της τάξεως από 100 μέχρι και 2.000 ευρώ. Αλλάζουμε θέμα. Τέλος, στα φέσια με τα κοινόχρηστα επιχειρεί να βάλει η κυβέρνηση, η οποία επεξεργάζεται σχέδιο για μπλόκο στις μεταβιβάσεις ακινήτων σε περιπτώσεις απλήρωτων κοινόχρηστων. Είναι ένα κλειστό διαμέρισμα, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει λίγα κοινόχρηστα, είναι 16 και 50. Αλλά αν υπολογίσουμε ότι αυτός ο άνθρωπος χρωστάει ένα χρόνο κοινόχρηστα, 1,5 χρόνο, είναι ένα ποσό 200 ευρώ. Πληγή για διαχειριστές και συνιδιοκτήτες πολυκατοικιών τα απλήρωτα κοινόχρηστα, ακόμα και χιλιάδων ευρώ που αφήνουν πίσω τους εξαφανισμένοι ιδιοκτήτες ή ενοικιαστές. Ποιος δεν ασφαλίζει ότι αυτά τα λεφτά θα τα μπορέσουν να τα πάρει πίσω η πολυκατοικία? Κανείς, δυστυχώς. Έχω στα χέρια μου κοινόχρηστα 20 πολυκατοικιών. Οι 15 από αυτές εμφανίζουν οφειλές. Βάσει της πρότασης της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ιδιοκτήτων Ακινήτων που επεξεργάζεται το Υπουργείο Ανάπτυξης, όποιος επιθυμεί να μεταβιβάσει το ακίνητό του θα πρέπει να υποβάλει βεβαίωση από τον διαχειριστή ότι δεν υπάρχει οφειλή, ώστε να διασφαλίζεται ότι η ιδιοκτησία δεν επιβαρύνεται με χρέη. Το πρόβλημα με τα ανεξόφλητα κοινόχρηστα άρχισε να διωγγώνεται και να παίρνει τεράστιες διαστάσεις όταν άρχισαν οι αγορές από ξένους υπηκόους λόγω της Golden Visa. Ιδιοκτήτης διαμερίσματος, αλλοδαπός, πώλησε το διαμέρισμα, εξαφανίστηκε, αφήνοντας μεγάλες οφειλές ύψους 2.000 ευρώ. Κάθε ένας που πουλάει ένα διαμέρισμα θα πρέπει να προσκομίζει βεβαίωση στο συμβολογράφο του διαχειριστή ότι δεν υπάρχει οφειλή ή ότι δεν υπάρχει διαχειριστής, αλλά σε κάθε περίπτωση ότι δεν χρωστάει.